Ανακύκλωση είναι η παραγωγή προϊόντων από την επεξεργασία ήδη χρησιμοποιημένων απορριμμάτων. Μερικές φορές επαναχρησιμοποιούμε τα υλικά για τον ίδιο σκοπό, παραδείγματος χάρη, παλιά κουτιά αλουμινίου και γυάλινες φιάλες. Και άλλες φορές μετατρέπονται παλιά υλικά σε τελείως διαφορετικά νέα προϊόντα. Ανακυκλώνουμε το χαρτί, το γυαλί, το πλαστικό, το αλουμίνιο, τις λάμπες, τις ηλεκτρικές συσκευές και τις μπαταρίες. Σχεδόν όλα τα πλαστικά βασίζονται στο πετρέλαιο ή στο φυσικό αέριο. Από κάθε 25 λίτρα κατέργαστου πετρελαίου που εξάγουμε από το υπέδαφος, το 1 λίτρο πηγαίνει στην κατασκευή πλαστικού. Από πλαστικό φτιάχνουμε μπουκάλια, ποτήρια, καλαμάκια, φακέλους, μπαλάκια, κάθες ανακύκλωσης, καπάκια και πολλά άλλα προϊόντα καθημερινής χρήσης. Η ανακύκλωση του πλαστικού συνεισφέρει στη μείωση των εκπομπών του διοξειδίου του άνθρακα, στην εξοικονόμηση ενέργειας. Γιατί με την ανακύκλωση 1.000 κιλών πλαστικού δεν θα απαιτηθούν 500 έτη για να αποσυνδεθούν από το περιβάλλον οι ποσότητες αυτές. Δεν θα εκλειθούν στην ατμόσφαιρα 732 κιλά αέριων που δημιουργούνται με την παραγωγή του πλαστικού. Το γυαλί είναι υλικό στερεό και άμορφο, δηλαδή δεν παρουσιάζει κρυσταλλική δομή. Είναι ημιδιάφανο ή διάφανο, εύθραυστο, άκαμπτο και σκληρό. Το γυαλί φτιάχνεται αναμειγνύοντας άμμο που μας δίνει το πυρίτιο, ανθρακικό νάτριο και ανθρακικό ασβέστιο. Υπάρχουν δύο τρόποι ανακύκλωσης. Ο πρώτος είναι η επαναχρησιμοποίηση των μπουκαλιών. Ο δεύτερος τρόπος έχει σχέση με τα μπουκάλια που δεν μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν. Ένα γυάλινο μπουκάλι που καταλήγει σε ένα σκουπιδότοπο χρειάζεται τουλάχιστον 1 εκατομμύριο χρόνια για να αποσυνδεθεί. Με την ενέργεια που εξοικονομείται από την ανακύκλωση ενός γυάλινου μπουκαλιού μπορεί να ανάψει ένας ηλεκτρικός γλόμπος σε 100 βατ για 4 ώρες. 1000 κιλά ανακυκλωμένου γυαλιού εξοικονομούν 12 κιλά πετρέλαιο. Το αλουμίνιο είναι το πιο άφθονο μέταλλο στο φλοιό της Γης και συνολικά το τρίτο πιο άφθονο χημικό στοιχείο στον πλανήτη μας μετά το οξυγόνο και το πυρίτιο. Η πρώτη ύλη που παίρνουμε από τη Γη είναι ο βωξίτης, ο οποίος εξορίσσεται από τα κοιτάσματα και μεταφέρεται στο εργοστάσιο επεξεργασίας για να πάρουμε το αλουμίνιο. Τα εργοστάσια αυτά χρειάζεται τεράστια ποσά ενέργειας για να λειτουργήσουν και μολύνουν το περιβάλλον με τους ρήπους που εκπέμπουν. Το αλουμίνιο δεν σκουριάζει, δεν σπάει, δεν απορροφάει υγρασία, είναι ελαφρύ και εύκλαστο, είναι 100% ανακυκλώσιμο. Οι καταναλωτές ρίχνουν τα κουτάκια αλουμινίου στον κάδο ανακύκλωσης. Η ανακύκλωση του αλουμινίου καταναλώνει 95% λιγότερη ενέργεια σε σχέση με την παραγωγή αλουμινίου από βωξίτη. Δημιουργεί 95% λιγότερη ατμοσφαιρική ρύπανση και 97% λιγότερη ρύπανση νερού. Γνωρίζετε ότι
Με την ηλεκτρική ενέργεια που χρειάζεται για να γίνει ένα κουτί από αλουμίνιο, μπορεί να ακούσετε ραδιόφωνο για 4 ώρες, να δείτε τηλεόραση για 3 ώρες, να ανάβει μια λάμπα 60W για 5 ώρες, να λειτουργεί ένα ψυγείο για 4 ώρες. Η μπαταρία είναι η συσκευή η οποία αποθηκεύει χημική ενέργεια και την αποδεσμεύει με τη μορφή ηλεκτρισμού. Ανακύκλωση μπαταριών είναι η διαδικασία ανάκτησης και αξιοποίησης των υλικών που αποτελούν τις μπαταρίες, δηλαδή η απόσπαση των μετάλλων της μπαταρίας και η επαναφορά τους στο φυσικό και οικονομικό κύκλο με την επαναχρησιμοποίησή τους για την κατασκευή νέων μπαταριών ή άλλων προϊόντων. Ο κύκλος της ζωής της μπαταρίας είναι από τον καταναλωτή στους χώρους συλλογής, στη διαλογή μπαταριών, στα εργοστάσια ανακύκλωσης, μετά νέα προϊόντα, νέα μπαταρία, εισαγωγέας, κατάστημα και αν ο καταναλωτής πετάξει την μπαταρία στα απορρίμματα, καταλήγει στη θάλασσα. Αυτός είναι ο κύκλος ζωής της μπαταρίας. Πρέπει να μην διακόπτουμε τον κύκλο της πετώντας την στα σκουπίδια για να μπορούμε να φτιάξουμε νέες μπαταρίες ή άλλα προϊόντα. Ο κύκλος των μπαταριών γίνεται για την προστασία του περιβάλλοντος και την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των πολιτών, τη μείωση του όγκου των απορριμμάτων, τα οποία καταλήγουν στα χυτά, χώροι υγειονομικοί στα πίσω απορριμμάτων, την εξοικονόμηση πρώτων υλών. Την εξοικονόμηση ενέργειας, τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, την συνεισφορά στον πολιτισμό, εφόσον η εναλλακτική διαχείριση των απορριμμάτων αποτελεί δείκτη πολιτισμού. Ανακυκλώνονται οι λαμπτήρες εξοικονόμηση ενέργειας, ενώ δεν ανακυκλώνονται οι λαμπτήρες πυρακτώσεως και αργών. Οι λαμπτήρες, όπως και τα φωτιστικά, μπορούν να ανακυκλωθούν χωρίς ιδιαίτερο κόπο από εμάς. Μπορούμε να συλλέξουμε τους κανόνες λαμπτήρες και τα φωτιστικά και να απορρίψουμε στα ειδικά σημεία συλλογής, ώστε να μπορέσουμε να επαναχρησιμοποιηθούν. Οι λαμπτήρες πρέπει να τοποθετούνται στους ειδικούς κάδους με προεξοχή για να μην σπάσουν και χωρίς τη συσκευασία τους. Η προσοχή πρέπει να δοθεί στους λαμπτήρες με υδράργυρο, καθώς τυχόν σπάσιμο τους απελευθερώνει υδράργυρο στο περιβάλλον. Πρώτη ύλη για την κατασκευή του χαρτιού χρησιμοποιείται ξύλο ή τεράκι. Το ξύλο το παίρνουν από τα δέντρα πλούσια σε κυταρίνη, όπως είναι το έλατο, η λέκα και άλλα. Η ανακύκλωση χαρτιού έχει μεγάλη σημασία, διότι ένας τόνος ανακυκλωμένου χαρτιού ισοδυναμεί με το χαρτοπορτό που παράγουν 17 δέντρα. Στην Ελλάδα η κατανάλωση χαρτιού έχει ξεπεράσει τους 800.000 τόνους το χρόνο, ενώ την ίδια στιγμή πετιούνται στα σκουπίδια τουλάχιστον 300.000 τόνους χαρτιού. Τι χρειάζεται για την παραγωγή αυτών των 300.000 τόνων? 12 εκατομμύρια στρέμματα δάση, 100 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού. Γιατί να ανακυκλώσουμε και να μην πετάξουμε τις ηλεκτρικές μας συσκευές στα σκουπίδια? Οι ηλεκτρικές συσκευές είναι κατασκευασμένες από πάρα πολλά διαφορετικά υλικά. Κάποια από αυτά τα υλικά θα μπορούσαν να γίνουν επικίνδυνα για το περιβάλλον. Με την ανακύκλωση ξεχωρίζονται όλα τα διαφορετικά υλικά, ώστε από τη μία μεριά να μπορούν να βρεθούν και να απομονωθούν τα επικίνδυνα υλικά και από την άλλη να συγκεντρωθούν τα υλικά μέταλλα, πλαστικό, γυαλί που μπορούν να ξαναχρησιμοποιηθούν για την κατασκευή άλλων συσκευών. Ανακυκλώνονται τα κινητά, οι τηλεοράσεις, τα ψυγεία, οι κονσόλες, τα πλυντήρια και κάθε είδους ηλεκτρονικά
και ηλεκτρικά. Η διαδικασία ξεκινά. Πρώτα οι άνθρωποι πετάνε τα σκουπίδια στους κάδους ανακύκλωσης. Από εκείνη τη στιγμή και μετά όλοι οι υπάλληλοι αρχίζουν δουλειά. Ξεκινάνε να χωρίζουν τα ανακυκλώσιμα υλικά με πολύ προσοχή. Τα χωρίζουν σε χαρτί, πλαστικό, γυαλί και αλουμίνιο. Μετά τη διαλογή, τα απορρίμματα φορτώνονται και πηγαίνουν σε χώρες επεξεργασίας. Τα σπασμένα γυαλιά δεν ανακυκλώνονται, διότι καθώς οι εργάτες κάνουν τη διαλογή, μπορεί να τραυματιστούν από τις σπασμένες συσκευασίες. Άρα, όταν σπάσει ένα ποτήρι ή ένα μπουκάλι, δεν το πετάμε στους μπλεκάδους, αλλά στους κοινούς. Πια από πίτσες και οι συσκευασίες έτοιμου φαγητού δεν είναι ανακυκλώσιμο υλικό, επειδή όταν πετάγονται είναι γεμάτα αλάτι και λίπη. Εκτός το ότι τα δισκάκια CD, DVD και βιντεοκασέτες κατασκευάζονται από αλουμίνιο, περιέχουν πολλές προσμίξεις καθιστώντας αδύνατη την άμεση ανακύκλωσή τους. Παρότι είναι κατασκευασμένα από πλαστικό, δεν ανακυκλώνονται εύκολα. Στα χέρια σου είμαι μια ζωγραφιά, στο πρόσωπο χαμόγελο πλατή, σκυμμένο περιμένω στη γωνιά, ελπίζοντας πως θα με θυμηθείς. Δεν είμαι σκουπίδι, μη με πετάς, στην ανακύκλωση τρέξε να με πας. Μην αγνοείς τη γη, τη φύση, αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η φίλη. Δεν είμαι σκουπίδι, μη με πετάς, στην ανακύκλωση τρέξε να με πας. Μην αγνοείς τη γη, τη φύση, αυτή είναι η αλήθεια,